πολύ λίγο. Τώρα πήγαμε στο πολύ πάλι, αλλά πριν εκεί στο έτσι. Δεν φαίνεται ρε παιδιά. Χιονολάσκα ρε παιδιά, χιονολάσκα. Άρε αλάνι μου. Ναι, κάνε εξήγησε τις μαλακίες. Το κόψω πολύ. Μέτρη εντάξει είναι πάνω από το ρόλο. Εδώ τώρα φίλος. Αυτά είναι ρε μαλάκι. Αυτά είναι πως θα βγούμε τώρα Πετρέ. Θα βγει, θα βγει. Και είμαι άνεση κιόλας. Θα είμαι άνεση κιόλας. Ούτε σου γάμηθει τον κόλ. Σου με βρίζει, βράμε τη βίντεο μαλάκα. Ούτε καν σπινιάρουμε ρε παιδιά. Τι να πω ρε φίλε. Όλε. Έλα! Όχι ρε. Έλα, ησυχία. Γίνουμε και πάρε φόρα. Ησυχία. Να κατεβούμε. Ναι. Άμα κατεβαίνουμε θα βγαίνουμε κατευθείαν. Θα κατεβαίνουμε τώρα, δεν είχαμε παίζει άγχος. Να κατεβούμε να στραβήξω. Έτσι όπως πας. Θα δοκιμάσουμε άλλη μία Νίκο. Τι όργο που τράβηξε. Στρίψα, αλλά θα βγεις από στο ρόφι. Ωραία, το τέρας! Yes ρε μπουρδέλα. Έλα στην επόμενη. Έτσι όπως πας. Βλέπω γορδιά, με φοβάσαι. Δεξιά στρίψα. Μην το λες Πέτρο, άσου τον βλέπεις. Να τον μπερδεύεις. Έβγαινε. Δώσε λίγο παραπάνω με τις. Ωραία, από εδώ ξεκίνησε. Εγώ πιστεύω ότι το Το έχεις. έκανε σπινιάρουμε τώρα, καταλαβαίνεις τώρα το θέμα. Σπινιάρ, είναι σπινιάρ, εντάξει, μην είναι στην υπερβολική. Να διάσουμε το δακόνι, μας βγάλει εδώ. Βγήκες τώρα, βγήκες. Άρε. Εδώ βγήκες τώρα. Σπάστε λίγο. Εντάξει, πάει. Έλα ρε μάγκα, μακάρι να φαινόταν ρε φίλε. Μακάρι να φαινόταν. Οπα. Νίκο, τα τραβάς αυτά, Τα τραβάω όλα, ναι. Αυτά θα είναι για το κλείσιμο του βίντεο. Όχι, τι κάτσε έχουμε κι άλλα, έχουμε να γυρίσουμε κι άλλα. Α, ναι, σωστά. Έχει πολύ πράγματα. Πού άλλο ανοίξουμε δρόμο? Είχα! Challenge accepted.